Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα βίντεο που έχει ετοιμάσει η Τζορτζέλα, που πήγε σε ένα παιδικό οδείο και συνάντησε μικρά παιδιά που κάνουν τα μαθήματά τους σε υπέροχα και διαφορετικά φυσικά όργανα. Και πάμε να δούμε τι έχουν να μας πούν. Από ποια ηλικία μπορεί να ξεκινήσει ένα παιδί κάποιο μουσικό όργανο? Τα παιδιά τα οποία ξεκινάνε από νωρίς μουσική και κάνουν τη μουσική προπαιδεία, από 2,5 ετών μπορεί να ξεκινήσει και νωρίτερα, προχωράνε πολύ καλύτερα στην εκμάθηση ενός οργάνου αργότερα. Πώς θα καταλάβω ποιο είναι το κατάλληλο μουσικό όργανο για το παιδί μου? Ο γονιός ο οποίος δεν έχει σχέση με μουσική δεν μπορεί να κατευθύνει πολύ καλά το παιδί. Υπάρχουν όμως πολλά οδεία και ειδικά εδώ το Εθνικό Οδείο της Νέας Μύρνης, το οποίο κάνει κάποια μικρά course μέσα στον χρόνο και τα παιδιά γνωρίζουν όλα τα όργανα, όσα μπορούν να δουν, με 1 μήνα κάθε φορά και μετά μπορεί να επιλέξει ποιο του άρεσε περισσότερο μέσα στη χρονιά. Πώς αποφάσισες αυτό το μουσικό όργανο? Είχα πάει στο χωριό μου, στα Ιωάννινα, και είχα πάει σε ένα πανηγύρι και μου άρεσε. Τι σου άρεσε στην κιθάρα και ασχολήθηκες? Το τι κομμάτια μπορείς να παίξεις με αυτήν. Τι κομμάτια εσένα σου αρέσουν? Με πολλές συγχορδίες και πολύ μεγάλο. Αγαπημένος σου συνθέτης ποιος είναι? Ο Μπαχ και λίγο ο Μότσαρτ. Η μουσική προσφέρει πάρα πολλά πράγματα. Μέρη του εγκεφάλου αναπτύσσονται γρηγορότερα στα παιδιά που εξασκούνται με τη μουσική, μαθαίνοντας το ρυθμό σε ένα κομμάτι. Αυτό τους βοηθάει να μιλήσουν καλύτερα, να έχουν περισσότερη ευφράδεια στο λόγο τους και να μπορέσουν να κάνουν καλύτερα την ανάγνωση και στη μάθησή τους μέσα στο σχολείο. Τα κορίτσια διαλέγουν όργανα όπως είναι ένα πιάνο, όπως είναι ένα φλάουτο, ενώ τα αγόρια μπορεί να κινηθούν περισσότερο προς μια κιθάρα, προς ένα βιολί. Τι είναι αυτό που αγάπησες στο βιολί? Εντάξει, επειδή είμαι και από την Άξο που είναι οι περισσότεροι δηλαδή ασχολούνται με αυτά τα όργανα, τα ακούσματα που βγάζει το βιολί με αυτά τα παραδοσιακά κομμάτια μου αρέσουν πάρα πολύ, δηλαδή, εντάξει. Γιατί επέλεξες το φλάουτο? Γιατί είχε μελωδικό ήχο, μου άρεσε και γιατί μου δημιουργούσε ωραία συναισθήματα όταν το άκουγα να παίζει. Θες κάποια στιγμή να ασχοληθείς και επαγγελματικά? Σίγουρα ναι, αφού έτσι κι αλλιώς κάνω μαθήματα, κάποια στιγμή θα ασχοληθώ επαγγελματικά, ίσως πάω σε κανένα συγκρότημα, κάτι τέτοιο. Τι γίνεται? Μπαντάρα νούμερο 1. Αυτό είναι το όνομά σας? Πόσο καιρό είσαστε ομάδα? 2 χρόνια. Τσακώνεστε καθόλου? Όχι. Είστε αγαπημένοι, Η μουσική δεν έχει όρια. Όχι.